Τελική ευθεία η έρευνα των αρχών για το θάνατο του Παναγιωτάκη. Αυτή τη στιγμή συνεχίζεται ο κύκλος των καταθέσεων στην Αμαλιάδα και θα δούμε ποιοι περνούν το κατόφλι της ανακρίτριας. Θα έχουμε ζωντανές συνδέσεις αλλά και τα γράμματα της Ειρήνης Μουρτζούκου μέσα από τη φυλακή στη μητέρα της. Να τελειώνει αυτή η πληγή. Είναι μια πληγή η οποία όσο την ξύνουμε πάλι στο ίδιο πράγμα κατασταλάσσουμε. Προσπάθησα να δώσω ζωή σε ένα νεκρό παιδί, αγνώντας εκείνη τη στιγμή όλα αυτά τα οποία μαθαίθηκαν στη συνέχεια. Καλή επιτυχία. Πάμε κατευθείαν στην Αμαλιάδα. Μας περιμένει η Μιλένα Μπαχαρνίκου, καθώς έχουμε δεύτερο κύκλο καταθέσεων που αφορά την υπόθεση δολοφονίας του μικρού Παναγιώτη. Μιλένα μου, καλησπέρα. Καλησπέρα Πέτρο, βρισκόμαστε στα δικαστήρια της Αμαλιάδας. Εδώ από το πρωί έχουν κληθεί για να καταθέσουν τόσο ο γιατρός του Κέντρου Υγείας εδώ στην Αμαλιάδα, ο κύριος Βαγγέλης Δημητρόπουλος, ο οποίος μας έχει κάνει και σχετικές δηλώσεις, όσο και άτομα από το περιβάλλον της Πόπης, της μητέρας του Παναγιωτάκη, και συγκεκριμένα τα πρόσωπα που ήταν το προηγούμενο βράδυ στο σπίτι μαζί με την οικογένεια. Δίπλα μας είναι ο κύριος Μίτσενας, ο οποίος... Άρα μιλάμε, Μιλένα μου, πριν δώσεις το λόγο στον κύριο Μίτσενα, μιλάμε για πολύ συγκεκριμένα πρόσωπα και μιλάμε συγκεκριμένα για τη Φωτεινή, μιλάμε για τη Γιώτα και τον Νίκο. Έτσι, να λέμε τα πράγματα ως έχουν. Ακριβώς. Ο κύριος Μίτσενας, λοιπόν, Πέτρο, είναι ο νομικός συμπαραστάτης της Φωτεινής. Να υπενθυμίσουμε ότι η Μουρτζούκου προσπάθησε έτσι να εμπλέξει σε αυτή την ιστορία και την Φωτεινή. Η Φωτεινή είχε αναχωρήσει νωρίτερα, πριν βρεθεί νεκρός ο Παναγιωτάκης, εκείνο το πρωινό της 5ης Αυγούστου 2025. Να ακούσουμε τον κύριο Μίτσενα. Καλησπέρα Πέτρο. Καλησπέρα, ξεκίνησαν οι καταθέσεις σε ανακριτικό πλέον πεδίο. Θα είμαι φιδωλός. Γίνονται έρευνες προς πολλές κατευθύνσεις και αυτό δεν μου επιτρέπει να πω περισσότερα. Μέρος των καταθέσεων ολοκληρώθησαν σήμερα. Θα δούμε την πορεία της υποθέσεως και ενδεχομένως να χρειαστεί συμπληρωματικός ή όχι να ξανακαταθέσουν οι λόγω μάρτυρες. Συγγνώμη, όταν λέτε. Αυτό το οποίο μπορώ να σου πω είναι. Μισό λεπτό, κύριε Μίτσενα, είπατε κάτι το οποίο δεν θέλω να περάσει έτσι. Όταν λέτε ότι γίνεται έρευνα προς πολλές κατευθύνσεις, μέχρι στιγμής γνωρίζουμε ότι για την υπόθεση Παναγιωτάκη έχει κατηγορηθεί μόνο η κυρία Μουρτζούκου. Τι εννοείτε λέγοντας αυτό? Έχω την αίσθηση ότι επιχειρείται να ρηχθεί άπλετο φως στην υπόθεση, οπότε γίνεται έρευνα προς διάφορες κατευθύνσεις και μένω εκεί. Ναι. Τώρα, η εντολέα σε δική σας νομίζω ότι. Της διαδικασίας. Ναι. Τώρα εκτιμώ ότι η εντολέα σε δική σας κατέθεσε τα πραγματικά περιστατικά, δηλαδή τι έζησε στο σπίτι της Αμαλιάδας και το προηγούμενο βράδυ και εκείνο το πρωί, έτσι. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι κατέθεσε όσα ήξερε και είδε, όπως και οι άλλοι δύο μάρτυρες. Ετέθησα συγκεκριμένες ερωτήσεις στα πλαίσια μιας διευρυμένης, αν θέλεις, ανάλυσης των πραγμάτων. Και περιμένω να δω ποια θα είναι η εξέλιξη και από τις καταθέσεις και από τα λοιπά στοιχεία. Μάλιστα. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον εξαίρετο δικηγόρο ποινικολόγο, τον Ανδρέα Μίτσενα. Πάμε να δούμε, φίλες και φίλοι, γιατί είπαμε ότι σήμερα κατέθεσε και ο γιατρός, ο οποίος ουσιαστικά έριξε άπλετο φως στην υπόθεση. Ποιος είναι αυτός? Ξετύλιξε την υπόθεση. Τι ξετύλιξε, θυμάσαι, μαζί το ζήσαμε σε δική μας εκπομπή, είχε βγει πέρυσι στο Open. Βαγγέλης Δημητρόπουλος, φίλες και φίλοι. Μέχρι τότε ακούγαμε, τι μας λέγανε όλοι οι εμπλεκόμενοι, η γιαγιά η Φώτο, η μητέρα του Παναγιωτάκη αλλά και η Μουρτζούκο, το παιδί ήταν ζωντανό όταν διακομίστηκε στο Κέντρο Υγείας Αμαλιάδας, ότι κουνούσε τα χεράκια του. Και φταίγανε οι γιατροί. Το μόνο το οποίο δεν μας είπανε ήταν ότι πήγε μόνο του στο Κέντρο Υγείας. Μόνο αυτό δεν μας είχαν πει. Όλα τα άλλα τα είχαν πει. Πραγματικά. Και βγαίνει ο Δημητρόπουλος, ο άνθρωπος αυτός, ο εξαίρετος επιστήμονας, και τις κατακεραυνώνει και τις τρεις στη δική μου την εκπομπή, τη βραδινή. Τι λέει? Ότι ήταν νεκρό το παιδί όταν διακομίστηκε. Και όχι μόνο αυτό. Ο κύριος Δημητρόπουλος, φίλες και φίλοι, προνόησε και είχε πάρει αίμα από τον αδικοχαμένο Παναγιώτη, και αυτές οι εξετάσεις ανέδειξαν και βοήθησαν τους ιατροδικαστές να οδηγηθούν στον ασφυκτικό θάνατο. Να δούμε, τεκμηρίωσε τα πάντα επιστημονικά ο άνθρωπος, με μια κίνηση. Με μια κίνηση. Πάμε λοιπόν να δούμε τι δήλωσε νωρίτερα ο κύριος Δημητρόπουλος, ο οποίος επίσης εκλήθηκε και κατέθεσε ως μάρτυρας. Παρακαλώ. Σήμερα ήρθατε να καταθέσετε? Κλήθηκα νέα αρμοδίους από την κυρία ανακρίτρια. Αυτή η υπόθεση έχει χρονίσει, έχει φτάσει 16-17 μήνες τώρα. Είμαστε στην κύρια ανάκριση, όπως καταλαβαίνετε. Ό,τι υπόθηκε από την πρώτη στιγμή εκ μέρους μου υπόθηκε και σήμερα, με πλήρη σαφήνεια, με πλήρη γνώση τι έχει συμβεί εκείνη την ημέρα. Να τελειώνει αυτή η πληγή. Είναι μια πληγή η οποία όσο την ξύνουμε
πάλι στο ίδιο πράγμα κατασταλάσσουμε. Πρέπει να τελειώνει αυτή η υπόθεση. Από την πρώτη στιγμή παραλάβατε ένα παιδί, Ένα νεκρό παιδί. ένα νεκρό παιδί και κάνατε όλες τις απαραίτητες ενέργειες. Πέραν από πρωτόκολλα, πέραν από νόμους, κόντρα σε όλους που έλεγαν σταμάτα, προσπάθησα να δώσω ζωή σε ένα νεκρό παιδί. Αγνοώντας εκείνη τη στιγμή όλα αυτά τα οποία μαθεύτηκαν στη συνέχεια και τα οποία για κάθε άνθρωπο μόνο μια λέξη λύπη και αποτροπιασμός. Νομίζω ότι ο κ. Δημητρόπουλος τα είπε όλα. Λείπει και αποτροπιασμός. Πάμε πάλι στη Μιλένα Μπαχανίκου, γιατί έχει μαζί της την Φωτεινή. Όχι τη γιαγιά Φώτο, τη Φωτεινή, τη μάρτυρα που κατέθεσε σήμερα. Να υπενθυμίσουμε ότι η Φωτεινή ήταν στο σπίτι της Αμαλιάδας και το βράδυ της Τετάρτης, αλλά και το πρωινό της 5ης Αυγούστου. Μιλένα μου, σου δίνω το λόγο. Πέτρο, είμαστε μαζί με τη Φωτεινή, η οποία μόλις βγήκε από την κατάθεσή της μαζί με τα άλλα δύο άτομα, την Γιώτα και τον Νίκο, και θέλει να μας πει περισσότερα σχετικά με τη θέση της, αν έχει παραμείνει στη θέση της, αν έχει αλλάξει κάτι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Φωτεινή. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Δεν αλλάξαμε ακριβώς ούτε τελεία από αυτά που έχουμε πει ήδη και οι τρεις. Συμπληρώσαμε κάποια πράγματα που γίνανε μετά. Όλα είναι όπως πριν. Δεν έχουμε σκοπό να αλλάξουμε κάτι, ούτε θα αλλάζαμε έτσι κι αλλιώς. Η αλήθεια μας είναι αυτή. Φωτεινή, να σε ρωτήσω κάτι, κορίτσι μου, λίγο. Φωτεινή, να σε ρωτήσω κάτι. Επειδή εσύ τον έζησες στον Παναγιώτη και την προηγούμενο βράδυ, αλλά και εκείνο το πρωί που έφυγες, ποια ήταν η κατάσταση υγείας του μωρού και κυρίως τι είναι αυτό το οποίο σου έκανε εντύπωση περισσότερο από το προηγούμενο βράδυ? Γιατί μιλάμε, πέρασαν λίγες ώρες μέχρι να βρεθεί δολοφονημένος τελικά. Η εντύπωση αυτή αυτό που μου έχει προξενήσει εντύπωση είναι το γεγονός ότι εγώ και το προηγούμενο βράδυ, αλλά και το πρωινό που έφυγα, άφησα ένα παιδί υγιέστατο και ζωντανό. Τώρα πώς αυτό το παιδί βρέθηκε νεκρό, καλό θα είναι να ανοίξουν τα στόματα και να μάθουμε επιτέλους για να φτάσει αυτή η ιστορία στο τέλος και να μην ταλαιπωριόμαστε κι εμείς, αλλά και η ψυχή αυτού του παιδιού που δεν έχει ησυχάσει ακόμα. Εσύ εκείνο το πρωί της 5ης Αυγούστου, τι ώρα έφυγες από το σπίτι? Νομίζω ότι έφυγες νωρίς το πρωί, έτσι? Ναι, νωρίς το πρωί, αρκετά νωρίς, ναι. Και σε πήγε η Μουρτζούκ, η Ειρήνη σε πήγε εκεί πέρα στο σταθμό, στα λεωφορεία, στο κτέλ? Ναι, με τα πόδια. Με τα πόδια μαζί. Γιατί είχε ακουστεί ότι με πήγε και με αυτοκίνητο. Με τα πόδια, μάλιστα. Οι σχέσεις εκείνη την ώρα ή του προηγούμενο βράδυ μεταξύ της Ειρήνης και της μητέρας του Παναγιωτάκη της Πόπης, ποιες ήτανε? Είχες δει κάτι το οποίο σου προξένησε έτσι εντύπωση, σου προκάλεσε εντύπωση, είδες κάτι να υπάρχει ένταση μεταξύ τους? Από την ώρα που επέστρεψε η Πόπη στο σπίτι, όχι, ήταν όλα ήρεμα. Πριν επιστρέψει? Υπήρχε μία ένταση γιατί έλειπε. Από την Ειρήνη υπήρχε ένταση, έτσι? Ναι. Μάλιστα. Και αυτό το οποίο μας λες είναι ότι ο Παναγιώτης εκείνο το πρωινό ήταν μια χαρά. Δεν είχε προβλήματα υγείας, δεν το είδες το παιδί έτσι να υποφέρει, να είναι άρρωστο ή να πάσει περιπτώσει? Όχι, εγώ είδα ένα παιδί να κοιμάται και μάλιστα, όπως έχω πει και πιο πριν στις καταθέσεις μου και στις συνεντεύξεις που έχω δώσει, έκανα και φασαρία κιόλας και το μωρό κουνήθηκε. Δεν είδα συμπτώματα ότι το παιδί υποφέρει από κάτι ή ότι πονάει ή ότι να μας δείχνει κάτι τέλος πάντων. Ένα παιδί ζωηρό, να παίζει, να τρώει, έκανε μετό, είχε λίγο γκρίνια, αλλά αυτό ήταν όλο. Αυτό ήταν όλο. Και κάτι τελευταίο θέλω να σε ρωτήσω. Κατηγορείται για αυτή την ιστορία η Ειρήνη Μουρτζούκου για δολοφονία του Παναγιωτάκη. Ο δικηγόρος ο κ. Μίτσενας είπε όμως ότι η ανακριτική αρχή κάνει έρευνα η οποία είναι πολύπλευρη και ενδεχομένως να στραφούν και αλλού οι έρευνες. Εσύ, η δική σου εκτίμηση ποια είναι? Πολύ πιθανόν. Ναι, η εκτίμηση δική σου ποια είναι? Τι έχει συμβεί με τον Παναγιώτη, αν θέλεις να μας πεις και να μας απαντήσεις? Η εκτίμηση δική μου είναι ότι αυτό το παιδί έφυγε βία και άδικα. Ελπίζω τουλάχιστον να βρεθεί ο πραγματικός ένοχος και να δούμε επιτέλους πώς σχεδιάστηκε όλο αυτό, πώς βρέθηκα στο κάδρο εγώ, πώς βρέθηκε στο κάδρο η Γιώτα, γιατί και η Γιώτα ήταν κάποια στιγμή. Ναι. Μπλεχτήκαμε όλοι,
χωρίς να φταίμε. Αυτό το σχεδίασε ένας ή παραπάνω? Τι να σας πω τώρα. Δεν μπορώ να το γνωρίζω. Δυστυχώς από αυτή την υπόθεση έχω δει πάρα πολλά και πλέον δεν πιστεύω τίποτα. Μπορείς εσύ να μου εξηγήσεις κάτι τελευταίο και να σε αποδεσμεύσω? Έχουμε αποκαλύψει μέσω της εκπομπής ότι καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της έρευνας και μέχρι να συλληφθεί η Ειρήνη Μουρτζούκου, η μητέρα του μικρού Παναγιώτη, η Πόπη, διατηρούσε άριστες σχέσεις και μάλιστα τη φιλοξενούσε και στο σπίτι της Αμαλιάδας. Πώς εξηγείται αυτή η συμπεριφορά από τη στιγμή που δημοσίως αλλά και στο ανθρωποκτονιόν υποτίθεται την είχε υποδείξει ως δολοφόνο του παιδιού? Δυστυχώς, κύριε Πέτρο, δεν μπορώ να σας απαντήσω σε αυτό, διότι δεν γνωρίζω πώς. Γνωρίζω προφανώς αυτό που προαναφέρατε, αλλά μέχρι εκεί δεν γνωρίζω γιατί να κάνει κάτι τέτοιο. Αυτό νομίζω ότι μπορεί να σας το απαντήσει μόνο η ίδια. Η ίδια και φυσικά η ανακριτική διαδικασία. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη Φωτεινή, ευχαριστώ και τη Μιλένα Μπαχαρνίκου. Φίλες και φίλοι, δεν ξέρω, κύριε Στιδέρη, αν εσείς θέλετε να κάνετε ένα σχόλιο, γιατί εμπλέκεστε στην υπόθεση, εκπροσωπείτε την κυρία Αναγνωστοπούλου. Πληροφορούμε διάφορα τα οποία φυσικά δεν μπορώ να πω τίποτα. Αλλά το σημαντικό για μας είναι, επειδή δεν εμπλεκόμαστε στην υπόθεση της Αμαλιάδας, όχι μόνο να μην κατηγορηθεί η Ειρήνη για κάτι που δεν έκανε, που είναι φυσικά κάτι που μας ενοχλεί όλους και τους δικηγόρους και τους πολίτες, αλλά να μην κυκλοφορούν άνθρωποι οι οποίοι έχουν τελέσει αδικήματα ανάμεσά μας. Ναι, μάλιστα. Τα είπατε όλα. Θα δούμε. Ως συνήθως. Ως συνήθως. Θα δούμε. Μακάρι. Τα Spike.